Άλλη μια ζεστή καλοκαιρινή μέρα ξημερώνει. Ο ήλιος βγήκε ψηλά στο γαλανό ουρανό. Με τις λαμπερές του ηλιακτίδες φωτίζει όλη την πλαγιά. Μα, για κοιτάξτε, δύο παιδιά έρχονται προς τα δω. Μα, τι να τους συμβαίνει άραγε? Μου φαίνονται πολύ αδύναμα και κουρασμένα. Γιατί έχουν τόσο χλωμά πρόσωπα? Μήπως τους συμβαίνει κάτι? Σσσ! Τι να λένε άραγε? Αχ, Ιόλη μου, περιπλανιόμαστε για ώρες και νομίζω δεν θα αντέξω να περπατάμε για πολύ ακόμα. Χαίρομαι που φύγαμε από το χωριό, αλλά νιώθω πολύ αδύναμος και νομίζω ότι δεν μπορώ να συνεχίσω άλλο. Έλα, Έκτορα, κάνε υπομονή. Ο χάρτης δεν μπορεί να κάνει λάθος. Πρέπει να αντέξουμε για να σώσουμε το χωριό από τον κακό μάγο. Για κοίτα, κάτι βλέπω στην άκρη του δρόμου. Ναι, Ιόλη, έχεις δίκιο. Ίσως είναι το σπίτι που δείχνει ο χάρτης. Πάμε πιο κοντά να δούμε. Καλή σας μέρα, ταξιδιώτες. Καλημέρα, κύριε. Εγώ είμαι ο Μανώλης και μένω εδώ, σε αυτό το σπιτάκι. Εσάς πώς σας λένε? Εμένα με λένε Έκτορα και την αδερφή μου Ιόλη. Φαίνεστε πολύ κουρασμένοι. Ελάτε, περάστε μέσα να σας κεράσω κάτι. Πολύ ωραίο το σπίτι σας, κύριε Μανώλη. Ευχαριστώ, Ιόλη μου. Ορίστε, μπορείτε να φάτε όσα ζουμερά φρούτα θέλετε. Υπάρχουν πάρα πολλά. Θα σας χαρίσουν αρκετή ενέργεια και ζωντάνια. Και για πέστε μου, πώς με βρήκατε, παιδιά? Από πού έρχεστε? Ερχόμαστε από το χωριό που είναι πίσω από το ψηλό βουνό, μετά τη μεγάλη λίμνη. Ναι, ξέρω το χωριό σας. Πολύ φιλικό και όμορφο. Όχι πια. Ένας κακός μάγος ήρθε στο χωριό μας πριν 2 εβδομάδες και έκανε ένα κακό ξόρκι σε όλο το χωριό. Ξαφνικά άρχισε μια παράξενη βροχή σε όλο το χωριό και διάφορα γλυκά έπεφταν από τον ουρανό χωρίς σταματημό. Στην αρχή όλοι ήμασταν κατενθουσιασμένοι, ειδικά εμείς τα παιδιά νιώθαμε πολύ τυχεροί για τα γλυκά που βρίσκαμε παντού και τρώγαμε κάθε μέρα. Στην αρχή πιστέψαμε ότι ο μάγος ήταν φίλος μας, επειδή μας έδωσε τόσα γλυκά. Μετά όμως μας απαγόρευε να φάμε το φαγητό της μαμάς, τα λαχανικά και τα φρούτα του χωριού. Έτσι αφήσαμε όλα τα φρούτα να σαπίσουν στα κλαριά των δέντρων και συνεχίσαμε να τρώμε τα γλυκά του μάγου. Σε λίγες μέρες αρχίσαμε όλοι να αρρωσταίνουμε. Γίναμε αδύναμοι χωρίς καθόλου ενέργεια. Χάσαμε τα κόκκινα μάγουλά μας και τότε καταλάβαμε ότι στην πραγματικότητα ήταν ένας κακός μάγος. Ότι ήταν ο μάγος της κακής υγείας. Για να πάρει αυτός δύναμη, μας βύθισε με το μαγικό ραβδί του μέσα στα γλυκά και μας πήρε τη δύναμή μας. Μια μέρα διαβάσαμε με τον Έκτορα ένα βιβλίο της μαμάς με τίτλο «Αποκτώ δύναμη και υγεία με τα δώρα της φύσης». Έτσι αποφασίσαμε να φύγουμε από το χωριό και να ακολουθήσουμε τον παλιό χάρτη προς τα δώρα της φύσης. Έτσι θα πάρουμε πίσω την υγεία μας και τη χαρά στο χωριό μας. Ακολουθήσαμε λοιπόν το χάρτη που βρήκαμε στο βιβλίο και φτάσαμε ως εδώ. Πολύ ενδιαφέρον ιστορία. Ας πάμε έξω να πάρουμε λίγο καθαρό αέρα. Τι μεγάλο περιβόλι, δικό σας είναι? Ναι, είναι η ζωή μου αυτό το περιβόλι. Το καλλιεργώ και το αγαπώ πολύ. Ναι, είναι πραγματικά όμορφο. Μπορείτε να μείνετε εδώ για λίγες μέρες, αν θέλετε. Θα σας αρέσει πολύ. Έτσι, τα 2 αδελφάκια έμειναν στο σπίτι του Μανώλη. Τον βοηθούσαν κάθε μέρα στις δουλειές. Μάζευαν φρούτα, κλάδευαν και όργωναν το χωράφι με τον κύριο Μανώλη. Μια μέρα, ο Έκτορας στάθηκε για λίγο να θαυμάσει μια όμορφη μυλιά. Τι όμορφα μήλα, πόσο κόκκινα ήταν. Είδατε τι όμορφα μήλα. Το κάθε της στη φύση, φίλοι μου, είναι φτιαγμένο με σοφία και έχει ένα σημαντικό σκοπό. Ο λόγος που τα φρούτα είναι όμορφα και έχουν τόσο έντονα χρώματα είναι για να μας τραβούν την προσοχή. Είναι λες και τα δέντρα μας φωνάζουν να προσέξουμε τα φρούτα τους. Όχι μόνο σε εμάς τα πουλιά, αλλά και σε μικρά ζωάκια, όπως τα σκιουράκια και ακόμα και σε εσάς τους ανθρώπους. Για κάθε μήλο που τρώτε, με κάνετε όλο και πιο χαρούμενοι. Μου αρέσει όταν τρώτε τα μήλα μου, γιατί έτσι με βοηθάτε να φυτέψουμε περισσότερες μυλιές. Κάθε σποράκι που είναι κρυμμένο στο μήλο
Μπορεί να γίνει μια μιλιά σαν και εμένα. Όταν το βάλετε στο χώμα και του δώσετε λίγο νεράκι, θα γίνει μια μικρή μιλιά. Με τη βοήθεια του ήλιου θα μεγαλώνει και έτσι ο κύκλος της φύσης θα συνεχίζεται και όλο και πιο πολλά δέντρα θα κάνουν όμορφα και ζουμερά φρούτα. Τα παιδιά θυμήθηκαν τα δέντρα στο χωριό τους και τα φρούτα που έπεφταν κάτω και μαραίνονταν άδικα αφού κανένας δεν τα έτρωγε. Πόσο λυπημένα θα ένιωθαν στα αλήθεια. Πέρασαν λίγες μέρες και τα φρούτα και τα λαχανικά που έτρωγαν με τον κύριο Μανώλη χάρισαν ξανά την υγεία στα δυο παιδιά. Σιγά σιγά είχαν βρει και πάλι το χρώμα και την ενέργειά τους. Έτσι κατάλαβαν πόση δύναμη κρύβουν μέσα τους τα φρούτα. Θυμήθηκαν το βιβλίο της μαμάς και κατάλαβαν πως τα δώρα της φύσης ήταν τα ζουμερά φρούτα και τα λαχανικά. Τότε ένιωσαν έτοιμοι να πάνε πίσω στο χωριό τους για να βοηθήσουν τους φίλους τους. Όταν τους αποχαιρέτησε ο κύριος Μανώλης, τους έδωσε λίγους μαγικούς σπόρους και τους είπε να τους φυτέψουν κοντά στο ποταμάκι. Αμέσως μετά, μόλις φύτεψαν τους σπόρους, μια μαγική φασολιά ξεπήδησε μπροστά τους. Όλο ψήλωνε μέχρι που έφτασε ψηλά στον ουρανό. Τα δυο αδελφάκια σκαρφάλωσαν στη μαγική φασολιά και έφτασαν πάνω στα σύννεφα. Εκεί βρήκαν ένα μαγικό ουράνιο τόξο. Ήταν γεμάτο από τα πολύχρωμα φρούτα και λαχανικά που τους ξαναέδωσαν τη δύναμή τους. Αυτά ήταν το όπλο τους για να πολεμήσουν τον κακό μάγο. Τα παιδιά ακολούθησαν το ουράνιο τόξο και τα χρώματα από τα φρούτα και τα λαχανικά ξαναέδωσαν χρώμα και ζωή σε όλο το χωριό. Τα παιδιά κατάλαβαν τα μάγια του κακού μάγου και έμαθαν να αγαπούν τα φρούτα και τα λαχανικά. Έτσι δεν ήθελαν πια τα γλυκά που τους έδινε ο μάγος. Τότε ο μάγος της κακής υγείας κατάλαβε ότι έχασε τον έλεγχο του χωριού και έφυγε τρέχοντας μακριά από το χωριό. Όλα τα παιδιά ζούσαν από τότε με χαρά και υγεία στο χωριό τους και ήξεραν τώρα πια ότι χρωστούσαν τη δύναμή τους στα δώρα της φύσης που είναι τα φρούτα και τα λαχανικά.